Ω γλυκιά μου Εσμεράλντα, πόσο λυπάμαι που έκανα πυροκλάνη στη μάπα σου και τυφλώθηκες. Χωσέ μου, σε παρακαλώ, δεν θέλω να ανησυχείς για μένα. Εγώ μπορώ και κάνω τη ζωή μου άνετα, άσχετα αν είμαι για τον Μπούτσο. Γεια σας. Τι θέλετε να πάρετε? Θα πάρουμε μια ψωλή στο πιάτο, λέει, να τη φάει η τυφλή. Ναι, εγώ θέλω να τη φάω και θέλω να σας πω τι έβαλα εχθές στον κόλλο μου. Και έναν αργυλέ κάρδαμο παρακαλώ, για να το βάλω μέσα στα βυζιά μου για ισπανικό. Εντάξει, θα σας τα φέρω. Μη στεναχωριέσαι γλυκιά μου, θα βρω την αγάπη μέσα από τα μάτια σου, τα τυφλά. Φίλησέ με λοιπόν, φίλησέ με. Ευχαριστώ πολύ.